υπερήμητε των πατέρων Κύριος και Θεός ευλογητός Θεός ευλογήσε την καμίνο όπως της Θεοπροπήρες ως αυτόν και με την κούμενος μηδενούς διηγουμένη να πασάν αγγίζαν τον Κύριον υπερκαρέλα και υπερηψούτες παραστούσεων.
και πόντων των εις προστρεχόντων, ο γάρ του ουρανού και της γης, κατεσκεύασας επί της άχραντες, εκείσας εν τη μήτρα σου, και πάντα σε προσφωνείς διδάξας. Χαίρε η στήλη της Παρθενίας, χαίρε η πύλη της σωτηρίας, χαίρε αρχηγένοι της αναπλάσεως, χαίρε χωρίε θεϊκής αγαθότητος, χαίρε σιγάραν γέννησας το συλληφθέντας εστρός, χαίρε σιγάρεν θέτησας το συλληφθέντας το νου, χαίρε τον φθαρέα των φρενών κατεργούσα, χαίρε τον σπορέα της αγνίας στεκούσα, χαίρε παστάς ασπόρουν υφεύσεως, χαίρε πιστούς Κυρίω αρμόζουσα, χαίρε καλή κουροτρόφε παρθένο, χαίρε ψυχό νυμφοστόλε Αγίο, χαίρε νύμφε ανύμφευτε. Ύμνος όπως η τότε συνεκτείνεστε σπέδων το πλήθη των πολλών εκτιρμών σου, εις αρίθμους γάρτη ψάμοντας αν προσφερομέξι βασιλεύ Άγιε ουδέν τελούμεν άξιον ον λέλο περσιμήν της ημώσιν. Αλληλούια. Το δόκον λαμπάδα της εσκότη φανίσα, ορώμε την Αγία Παρθένο. Το γαράιλον απ' τους σοφούς οδηγεί προς γνώσιν θεϊκήν απαντάς, αγίτανον φωτίζουσα, εγίνε τιμωμένη ταύτα, χαίρε αυτής νοητού ηλίου, χαίρε βολής του αδίτου φραγού, χαίρε αστραπή τας ψυχάς καταλάμπουσα, χαίρε ως βροντί τους εχθρούς καταπλήττουσα, χαίρε ότι τον μπορεί
αμών. Χαίρε της κολυμβήθρας, ζωγραφούς απ' τον τύπο. Χαίρε της αμαρτίας, ανερούς απ' τον ρήπο. Χαίρε ρωτή, εκπλήνων συνείδηση. Χαίρε κρατή, κυρνών αγαλίαση. Χαίρε οσμή της Χριστού ευωδία. Χαίρε ζωή μυστικής ευωχίας. Χαίρε των αρχαίων, ο πόντων, χρεολίτης ανθρώπων, επεδίμησε δι' αυτού προς τους αποδήμους της αυτού χωρητός και σχίσας το χειρόγραφο. Ακούει παραπάντων ούτως, αλληλούια. Σώνονται σου τον τόπο, ανυμνούμεν σε πάντες, ως έμψυχον ναόν Θεοτόκε, εν της σιγαρικής γαστρής, ως συνέχον πάντα τυχηρή Κύριος, υγείασε, εδόξασε, εδίδαξε, βάση πάντων. Χαίρε σκηνή του Θεού και λόγου, χαίρε Αγία, Αγίων μίσων. Χαίρε κυβωτέ, χρυσοθήσα το πνεύματι, χαίρε θησαυρέ τη ζωής αδαπάνητε. Χαίρε τιμιον διάδημα βασιλέων ευσεβών, χαίρε καύχημα σεβασμιών, ιερέων ευλαβών. Χαίρε της Εκκλησίας ο ασάλευτος πύργος, χαίρε της Βασιλείας ο απόκτητον τύπος. Χαίρε της εγείρονται τρόπεως,
του αιμού θεραπεία χαίρε ψυχής της εμείς σωτηρία
γιατί αυτός και εγώ που πετούσε, η μόνη σου πότη σε μερακίνε, η όνομα του Κύριου Λόγησον Πάτε, Θεός Κύριε μας, Κύριε μας, επάνω του Χριστού και μας, Κύριε μας, Κύριε μέσα στα ζωή του, με μαγείες, με ειρηνίες, διδακτίες, και αγορευτικές Κύριος, με μαγείες προσοχή, κάθε προσοχή, υπομονή και αγάπη χαρισεύει τον Θεό, με Κύριε Βασιλεύ, δώρισε μικρά πνεύματα, και είναι να τρίβουν τον Θεό, ως ο Χριστός, σε όλους, με όλους, αμήν. Κύριε Λέησον, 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 και σώσον και βοηθήσον ημάς Παναγία Πατέρε. Άσπιδε, αποδείγνε αυτοεάπατε, πάλι Πατέρε Θεός παιδεύσιμα, και όλο της ανθρώπης η παρούσος της ιερώσασα, την αποστήσαν της υγιένωση, της ουρανής συνάψασα, την γραφητήσουν αερομόνιευτη, και τον πολεμουμένων βοήθεια, η εύγυνη αντίληψη των εισέπρος τρεχών, κι άδεν των χριστιανών το καταφύγιο, μη πρεδείξει με τον ατόμο τον ελαγή, τον εσχρής λογισμής και όδης και πράξεσι, όλον εν αυτό αγριώσαντα, Οικονόμου του Βίου λαθημία, του αμυντού των γερόων, άλλος του φιλανθρώπου θεουνίτη, φιλανθρώπους του αρνίστη, επεμήτω απορώτια σώτα, δέρσον την εκρυφάρον του λέοντος θεωμένης δρέστη, και το σώνιο και ο δεσπότων και Κύριον, η μυθική σου παρουσία προμένη δυσφώτη σου, να ανοίξει καλύκα φιλάνθρωπος πλάγνα της αυτού αγαπότητος, και παλιδόν καλαλήθμικα πέσματα επιστρέψει μέτρους μετάλληλα, και τον αυτού εγκομετράκι, δόκιμον αναδείξιμε, και πάλες ομοιά Ιωσέιμον, και συνταφής και φιλάγαπος, και μεν τον παραγγελίο, και μη προστάτης και βοηθούς, ως τον εναντίον εμπόδους αποδικίζουσαν, και προσωτηρία κατοδικούσαν. Εμποκαιρώτης εξόδου διαθυρία του ψυχήν περιέτουση, και τα σκοτεινά σώξεις των πονηρών δαιμόνων, που αυτής απεράδωσαν. Ερμέτη φοβερά ημέρα της κρίσεως, της αιωνίου μεριωμένη κολάσεως, και της απολύτωσης του Σουίου και Θεού ημών, πληρωνόμων με αποδεικνύουσαν. Είστε νίκη μοιρέστημαν υπεραγία Θεοτότε, δια της σύσμες οικίας και αντιλήψεως, χάρητε εκδεικνύστε φιλανθρωπία του μονογενούς σου, του σωτήρος και Θεού ημών, του Κυρίου Θεού, ο πρέπει πάσα δόσα τιμή και προσκύνηση, του παράτορα του Πατρίς, και το Παναγίον και άγαθο και σωτηρό του Πνεύματι, μη κραλεί, και εις της αιώνας των αιώνων. Αμήν. Και δώσει μη δέσποτα προς ύπνον αμοιούσι, ανάπαυση σώματος και ψυχής, και διαφύλαξον ημάς από του ζωφερού ήλκου της αμαρτίας, και από πάσης σκοτεινής και νυχτερινής συμπαθίας,
πάψον τα σώμας των παθών, μέσον τα πεπληρωμένα έτη του πονιού, κατατιμώντο και ως τιμούμενα, τα της ακόσμων επαναστάσεις κατάστημεν, και παν και όδες, και οικικόνιμον φρόνημα εκκύριζον, και δώσου σε ημάς ο Θεός, η κορονών, σοφρον αλογισμόν, αντίαν μύρους, ύπνον ελαφρών, και πάσης ατακής φαντασίας απειλαγμένων. Και ανάσκησον δε ημάς εν τον καιρό της προσευχής, εστηριγμένους εν τες εντολές σου, και την πύλη των μισών χρημάτων εν αυτής απαριθμεν κράτος ένεκονα, ανήθιον ημίν τη συνδοξολογία χάρισε, εις το ημίν και ευλογήν και δοξάζει το πάτημο και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και τους αιώνας των αιώνων.
τίποτα και περί αυτό. Και Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Κάτσετε λιγάκι. Χάρη δούνε θελή σας, ο θυμάτων αρχαίων, ο πάντων νεολίτης ανθρώπων. Επεδίμησε δι' αυτού προς τους αυτού χάριτος, και σκίσα στο χειρόγραφο, ακούει παραπάντων ούτως αλληλούια. Τα λόγια αυτά, αδελφοί μου, που λέει ο υμνογράφος στην Παναγία μας, είναι από τις πλέον βασικές δομές της Ορθοδόξου δογματικής. Λέει δηλαδή για το μυστήριο της Θείας Οικονομίας και έχει τρεις άξονες βασικούς. Ο πρώτος είναι η Καινή Διαθήκη, και το γνώρισμα της Καινής Διαθήκης είναι ακριβώς αυτό που ψάλλει ο εθνογράφος που τα ακούσαμε απόψε. Χάρη δούνε θελή σας. Όλη η Καινή Διαθήκη, όλη η Εκκλησία μας, όλη η λειτουργική ζωή περιβάλλεται από αυτό το ρήμα που λέγεται χάρη. Και ξέρετε αυτή η χάρη από πού πηγάζει? Ενώ ακριβώς στην Παλαιά Διαθήκη έχουμε έναν Θεό πολύ αυστηρό, έχουμε έναν Θεό τιμωρό, στην Καινή Διαθήκη που έχουμε τη χάρη έχουμε τον Θεό που όποιος ρωτήσει τι είναι ο Θεός, και μικρός και μεγάλος και μορφωμένος και αμόρφωτος, δίδεται η απάντηση: ο Θεός αγάπη εστί. Έχει πιο κάτω και συνέχεια όμως εκείνο τα δύσκολα για μας. Και ο μένον εν τη αγάπη, ακούτε τι λέει, και ο μένον εν τη αγάπη αντοθώμεν και ο Θεός εν αυτό. Είναι ο Θεός αγάπη, αλλά πρέπει και εμείς να είμαστε σε αυτή την αγάπη. Γι' αυτό λέει ότι είναι η χάρις. Γι' αυτό σε λίγο θα πει ο παπάς και στα κάθε λειτουργία λέει: η χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και η αγάπη του Θεού και ο Πατρός και η κοινωνία του Κύριου τα πάντων ημών. Αυτή η χάρις λοιπόν είναι που εκκίνησε τον Θεό να κατεβεί στη γη με σκάλα την Παναγία μας. Αυτή είναι η αγάπη που δημιούργησε την Θεία Οικονομία, που κατέβασε τον Θεό στη γη, το έβαλε στη Βιθλεέμ και τον ανέβασε στο Γολγοθά για να σώσει τον άνθρωπο. Το δεύτερο είναι ότι ο Θεός ήρθε αυτοπροσώπος και αυτοπροαιρέτως στον κόσμο, και μάλιστα ήρθε αυτό το πιο φοβερό, ήρθε στους αποδήμους της αυτού χάριτος. Απόδημος σημαίνει κάποιος που είναι ξενιτεμένος. Λέμε είναι οι απόδημοι στην Αυστραλία, οι απόδημοι στην Ευρώπη, στη Γαλλία, στην Αμερική. Απόδημος σημαίνει ξενιτιά. Δηλαδή ήρθε σε αυτούς που ήταν ξενιτεμένοι από κοντά του. Ήρθε στους ανθρώπους τους αμαρτωλούς δηλαδή ο Χριστός. Αυτό είναι το φοβερό. Αντί να πάμε εμείς, αντί να κετεύσουμε εμείς, αντί να παρακαλέσουμε εμείς, ήρθε αυτός στους αποδήμους. Κατέβηκε από τον ουρανό και ήρθε στη γη αυτός και έψαξε. Γέμισε αίματα τα πόδια του για να βρει τον άνθρωπο μέσα στα αγκάθια και στα τριβόλια και στην απομάκρυνση που τον έχει οδηγήσει η αμαρτία. Είναι κάτι πολύ φοβερό αυτό, αδελφοί μου. Γράφει εκεί ο Παύλος ότι μόλις υπέρ κάποιου που αξίζει θυσιάζεται κανείς, αλλά ο Χριστός και έτσι όντων ημών αμαρτωλών, παρόλο που είμαστε εμείς αμαρτωλοί, εθυσιάστηκε για τις αμαρτίες του κόσμου ο Χριστός. Όταν έγιναν αυτές τις φασαρίες οι μεγάλες το 17 στη Ρωσία, σε κάποια πόλη λέει εκεί, την πιάνανε πότε η μεν, πότε η δε, πότε η του Τσάρου, πότε η Μπολσεβίκη. Και όπου μπαίνανε οι ευλογημένοι και οι μεν και οι δε τα ίδια είναι. Όπου υπάρχει πόλεμος, τα ίδια μούτρα έχουν. Έσπαζαν και έθιαν και απολούσαν. Και ρωτήσαμε κάποτε εκεί έναν επίσκοπο της εποχής εκείνης. Υπάρχουν σήμερα χριστιανοί στην πόλη σου, λέει, δεσπότη μου? Υπάρχει πίστη στον κόσμο σήμερα? Που αδελφοί μου τι απήντησε? Αυτό που ακούμε απόψε. Γιατί χάρη. Χάρη σημαίνει τσάμπα. Χάρη σημαίνει προσφορά. Χάρη σημαίνει θυσία, αλλά όχι με λόγια, με ωραία λόγια. Θυσία μέχρι αίματος. Να δίνεις τα πάντα. Και απήντησε αυτός ο επίσκοπος ότι
Σε μια πόλη από αυτές που σας είπα, που εμπαίνανε και βγαίνανε οι μέρη και οι δε τα ίδια είναι, όλοι τα χάλια έχουνε. Ήταν μια κοπέλα, λέει, η Κατερίνα. Και ενώ έμαθε ότι θα μπουν σε ένα σπίτι να πάρουν τη μητέρα, δεν μας νοιάζει ποιοι, και οι μένει και οι δε τα ίδια, η χάλια είπαμε είναι, επί τη νύχτα η κοπέλα αυτή η Κατερίνα στο σπίτι. Και της είπε, φύγε, απόψε ας να σε πάρουν, να σε κρεμάσουν. Και απήντησε αυτή η καημένη, πού να φανταστεί, ότι υπάρχει στον κόσμο τόση αγάπη. Ότι και σήμερα ζουν άνθρωποι που έχουν τέτοια αγάπη πριν από το 17 που έγινε αυτή η μεγάλη επανάσταση. Φύγε της, λέει, γιατί εσύ έχεις παιδιά και πρέπει να τα μεγαλώσεις. Εγώ δεν έχω κανένα. Και έμενε φίλου και θυσιάστηκε αυτή. Όταν ήρθαν τα χαράματα, δεν ξέρω ποια είναι, πήρανε αυτή. Και έζησε η μάνα. Και απήντησε και ο Δεσπότης ότι υπάρχουν και σήμερα χριστιανοί. Και ζει και σήμερα ο Θεός. Και είναι και σήμερα Θεός αγάπη και σήμερα υπάρχει χάρις. Και ένα τρίτο, αδερφοί μου, ακούσαμε που λέει ο υμνοδός ότι κατέβηκε ο Χριστός, λέει, και έσχισε ένα χρεόγραφο. Ξέρετε τι σημαίνει χρεόγραφο? Σημαίνει γραμμάτιο. Και δυστυχώς μέχρι σήμερα ο κόσμος ανακατεύεται με αυτά. Όλοι οι έμποροι, όλοι οι επιχειρηματίες με γραμμάτια τα καταφέρνουν. Να λήξει το γραμμάτιο, πάει στη φυλακή ο άνθρωπος και μαθαίνεται το γραμμάτιο. Ήρθε λοιπόν ο Χριστός, επί το δικό μας γραμμάτιο ήταν εξόφλητο, ήταν τόσο πολλές οι αμαρτίες, τόσο πολύ η θύψωση, η αμαρτία ώστε δεν είπε κανείς να το λύσει, κανείς να το σβήσει. Και ήρθε αυτός ο Χριστός να ασχίσει με το σταυρό του, με το αίμα του, με το θάνατό του, να ασχίσει το γραμμάτι των αμαρτιών μας. Και αδελφοί μου, όλοι μας έχουμε ο καθένας, όλοι μας, πρώτος εγώ, άλλος λίγα, άλλος πολλά, όλοι μας έχουμε ανεξόφλητα γραμμάτια. Γι' αυτό μας καλεί απόψε η Εκκλησία. Ιδιαίτερα αυτές τις περιόδους, Χριστούγεννα, Πάσχα, 15 Αύγουστο, να θυμόμαστε τι γραμμάτια έχει ο καθένας μας. Τι μικρότητες, τι πάθη, τι αδυναμίες, και να πηγαίνουμε στο πνευματικό που έχει τη χάρη από τον Θεό να λύει το δεσμήν και λύει τις αμαρτίες. Και εκεί να ασχίζουμε με τη μετάνοια, με την υπομονή, με την αποφασή μας να ασχίζουμε ο καθένας μας τα δικά του χρεόγραφα. Και έτσι να ευχαριστούμε αυτόν που έσχισε επάνω στο Γολγοθά με το Πανάγιο και Πανάσπυλο αίμα του τις αμαρτίες του κόσμου. Και προπάντων, αδελφοί μου, λέει η Εκκλησία απόψε και ψάλλει στην Παναγία μας όλη η Ορθοδοξία η μνολογία απόψε και λέει «Ω πανήμητε μήτε», παρακαλεί την Παναγία να σκεπάσει τον κόσμο και να προσφέρουμε την προσφορά αυτού του ύμνου για να μας σκεπάσει από κάθε συμφορά. Συμφορά, προσφορά. Να έρθει κανένας φιλόλογος θα λέει ότι ο υμνογράφος το έβαλε για παρήχηση. Όχι, αδελφοί μου. Είναι γεγονότα ιστορικά. Το 626 αυτή είναι συμφορά. Έλειπε ο στρατός με τον Ιεράφιο, τον Αυτοκράτορα στην Περσία, πολεμούσε τους Πέρσες. Και στην Κωνσταντινούπολη ήταν μονάχα ο Γόνος και ο Πατριάρχης ο Σέρβιος. Και εκεί στη συμφορά αυτή έτρεξε στην Παναγία. Και η Παναγία για άλλη μια φορά έσωσε την Κωνσταντινούπολη. Γι' αυτό ο κόσμος ορθοστάδη, γι' αυτό ακάθιστος ύμνος όρθιος, δεν έκατσε πέσει όλη τη νύχτα. Προσέφερε την προσφορά, τον ύμνο τον ακάθιστο στην Παναγία. Και σήμερα, αδελφοί μου, αυτό σκέφτομαι από το απόγευμα που κάνω χαιρετισμούς. Σήμερα, στις ημέρες μας, όπου υπάρχει απόψε χριστιανική εκκλησία, σε όλη την Ευρώπη, σε όλη τη Βουλγαρία, σε όλη τη Σερβία, σε όλη τη Ρουμανία, σε όλη τη Ρωσία, σε όλη την Ελλάδα μας, όπου υπάρχει στην Αμερική, στις Κανάριους νήσους, όπου υπάρχει απόψε εκκλησία, ψάλλεται αυτός ο ύμνος. Και στην πόλη, αδελφοί μου, στην Κωνσταντινούπολη τι γίνεται? Εκεί, αδελφοί μου, υπάρχει η εκκλησία, κοντά στην παραλία είναι, που εψάλλει ο κάθιστος ύμνος. Είναι ο ναός των Βλαχερνών, εκεί που είπανε στην Παναγία «Ω πανήμητε μήτερ». Τι γίνεται σήμερα, αδελφοί μου? Όταν πήγαμε και εμείς μια παρέα από εδώ να προσκυνήσουμε, είπα πως θα πάμε, δεν ήταν στο πρόγραμμα ο ναός αυτός, δεν ήταν στο πρόγραμμα. Και είπα στον Πατριάρχη που να σου πω και τον Κύριο, λέω πρέπει να πάμε να προσκυνήσουμε. Και μου λέει θα πάτε? Μα μπορεί να έρθουμε στην πόλη, στην Κωνσταντινούπολη να πάμε να προσκυνήσουμε εκεί που είπα ο κάθε στο ύμνο και μου είπε ο Κύριος και ο Πατριάρχης να βάζεις τα γυαλιά σου, μου λέει.
Γιατί η περιοχή εκεί πετάνε πέτρες πολλές οι Τούρκοι. Ακούτε αδελφοί μου που είναι η Παναγία, ακούτε που είναι ο ναός. Πετάνε πολλές πέτρες εκεί, μου λέει, να πάει στα γυαλιά σου που θα πας. Και πριν 3 μήνες από εμάς είχε πάει ένας ιερεύς ο καημένος, του ρίξανε μια πέτρα και του σπάσανε το κεφάλι. Δεν πήγαν στο νοσοκομείο. Εκεί που είναι σήμερα ο ναός της Παναγίας μας των Βλαχερνών, είναι η πιο κακόφημη, η πιο υποβαθισμένη περιοχή της Κωνσταντινούπολεως. Και αν πάει κανείς και προσκυνήσει, βλέπει δίπλα τον κήπο, την αυλή της εκκλησιάς που παρασυνοριάζουν και μπαίνουν συνέχεια μέσα και δεν έχει κανένα να την υποστηρίξει. Δεν έχει κανένα να γυρέψει το δίκαιο της και φαίνεται ότι είναι κλήρος της εκκλησίας. Είναι η πορεία της Παναγίας, να είναι διωκωμένη, να είναι σταυρωμένη, να είναι σε θλίψεις, να είναι σε διωγμό, για να είναι η Παναγία σε διωγμό, για να σκέπει από τη μεριά της, να σκέπει όλο τον κόσμο και να είναι η μάνα κάθε δυστυχισμένου, να είναι η παρηγοριά κάθε διωκωμένου, να είναι η αντίληψη κάθε δυστυχισμένου ανθρώπου. Και ψάλουμε στην Παναγία να σκέπει τον κόσμο και δίνουμε την προσφορά για να σκεπάσει από συμφορά και λέμε την πάσαν ελπίδα μας, εις ένα τι θέμε, Μήτερ του Θεού, φύλαξον ημάς από τη σκέπη σου. Θυμάστε λοιπόν ποιος το είπε άλλος, ποιος το είπε αυτός θυμάστε, ποιος είπε για σκέπη το θυμάστε, ο Κύριος μας αδελφοί μου. Όταν έμπαινε στα Ιερουσαλήμ, θυμάστε τι είπε, Ιερουσαλήμ, Ιερουσαλήμ, πως άκηση θέλεις επί συναγαγήν, ως περιόρνης τα νοσία αυτής και ούκη θελήσατε. Πόσες φορές θέλεις να σκεπάσω όπως σκεπάζει η όρνης, η κλώσσα τα κλωσσοπούλια και δεν ήθελατε. Αδελφοί μου, λέμε με τα χείλη μας όλοι μας να μας σκεπάσει η Παναγία, αλλά έχουμε την υπακοή που πρέπει στην Παναγία, έχουμε το σεβασμό που πρέπει στην Παναγία, είναι η ζωή μας σύμφωνη με το θέλημα της Παναγίας και του Χριστού. Μήπως λέμε σκέπασον αλλά δεν θέλουμε, μήπως θα ακούσουμε κι εμείς αυτό που άκουσε οι Ισραηλίτες, πως άκηση θέλησα, να σας σκεπάσω, να σας φυλάξω, να σας προστατεύσω και ούκη θελήσατε. Εκεί έρθει στο Άγιον Όρος, υπάρχει μια σπίτι πολύ κοντά στις Καριές και εκεί ήταν πριν το 17 πάρα πολλοί Ρώσοι, εκεί ήταν 800 άνθρωποι Ρώσοι και επειδή οι Ρώσοι τους αρέσει η βότκα, είναι από βόρεια μέρη, έφευγαν και πιάναν και μεθάγανε. Αδελφοί μου, ποιος δεν έχει πάθει? Ξέρετε κανένα που να μην έχει πάθει? Ξέρετε κανένα που να μην έχει αδυναμίες? Ξέρετε κανέναν? Ξέρετε κανένα που να μην έχει λατώματα, μικρά ή μεγάλα? Ψάχνουμε να βρούμε ποιος δεν έχει. Αν ψάξει κανένας τον εαυτό του, πρώτος εγώ, πόσο θα βρει ο καθένας τον εαυτό μας? Στους άλλους είναι εύκολο να βρίσκεις, πάρα πολύ εύκολο. Στον εαυτό μας όλοι πόσο θα βρούμε? Και ένα βράδυ, λέει η αδελφή μου, έφυγαν μερικοί μοναχοί ανάξιοι της αποστολής, του εκδοσχίσματός των ανάξιοι άνθρωποι. Έλεκαν κάτω στις Καριές. Είναι απόσταση από εδώ και συνήθως του χωριού. Λίγο πιο πάνω από το σπίτι του βαθμιού είναι η απόσταση. Και στο γυρισμό, μεθυσμένοι, έπεσαν στον δρόμο. Και έπιασε χιόνι, και όταν πιάσει χιόνι, κάνει 3 μέτρα χιόνι. Έπιασε χιόνι πολύ. Ξέρετε αδελφοί μου τι έγινε? Ακούστε τι έγινε αδελφοί μου. Εμφανίστηκε αυτοί που φωνάζουμε, αυτοί που εκετεύουμε, αυτοί που παρακαλούμε, η σκέπη του κόσμου, η πανύμνη το σμίθε. Εμφανίστηκε η Παναγία η ίδια, όχι κάποιον Άγιο έστειλε, βασίλισσα είναι, όλοι οι Άγιοι την υπηρετούν. Ο Άγιος Γεράσιμος, ο Σοφτάριος, οι πρέτες της είναι, βασίλισσα είναι η Παναγία. Δεν έστειλε κάποιον Άγιο, ούτε κάποιον Άγγελο, πήγε η ίδια η Παναγία, στον ηγούμενο, τον εξύπνησε νύχτα. Του λέει τρέξε γρήγορα στον δρόμο στις Καριές. Είναι κάτι γουρουνάκια, μου λέει, ακούτε αδελφοί μου, δεν είπε παιδιά μου, δεν είπε πατέρες, δεν είπε μοναχοί, είπε κάτι γουρουνάκια μου όμως. Μακάρι κι εγώ κι εσείς να είμαστε της Παναγίας γουρουνάκια. Τρέξε λέει κάτι γουρουνάκια μου να τα σώσεις. Και σηκώθηκαν και τους βρήκαν να κομμαίνουν το χιόνι και τους έσωσαν. Αδελφοί μου, να παρακαλούμε την Παναγία, να προσπίπτουμε στην Παναγία, να μας δίνει όρεξη, να μας δίνει υπομονή και επιμονή στη ζωή μας, όχι μονάχα να το λέμε, να παρακαλούμε, αλλά όσο γίνεται πιο πολύ κάθε μέρα να αγωνιζόμαστε, να είμαστε υπάκουοι
και πρόθυμοι στα κελεύσματα και στις εντολές του Κυρίου και της Παναγίας μας.